Η μοιοπία είναι η διαταραχή της όρασης κατά την οποία τα αντικείμενα που βρίσκονται σε μακρινή απόσταση είναι θολά. Εμφανίζεται κυρίως στην παιδική ηλικία και μπορεί να εξελιχθεί μέχρι τα 18 χρόνια περίπου, όπου συνήθως σταθεροποιείται. Υπάρχει πιθανότητα όμως να εμφανιστεί και σε μεγαλύτερη ηλικία, ειδικά όταν χρησιμοποιούμε για αρκετή ώρα και καθημερινά σε κοντινή απόσταση από τα μάτια μας ηλεκτρονικές συσκευές όπως κινητά τηλέφωνα, οθόνες υπολογιστών και τάμπλετς. Η μοιοπία οφείλεται είτε σε ανατομικό παράγοντα του οφθαλμού, δηλαδή το μέγεθος του ματιού είναι μεγαλύτερο από το συνηθισμένο, είτε σε διαθλαστικό παράγοντα, δηλαδή η δύναμη του κερατοειδή και του φακού δεν είναι ικανή να αποτυπώσει με ευκρίνεια την εικόνα που λαμβάνουν τα μάτια μας. Το αποτέλεσμα αυτών των παραγόντων είναι ότι οι ακτίνες του φωτός δεν συγκεντρώνονται επάνω στον αμφιβληστροειδή όπως θα έπρεπε, αλλά σε κάποιο σημείο μπροστά από αυτόν. Έτσι, όταν έχουμε μοιοπία δεν μπορούμε να δούμε καθαρά τα αντικείμενα που βρίσκονται μακριά, δεν έχουμε όμως πρόβλημα με τα αντικείμενα που βρίσκονται κοντά μας. Η μοιοπία μπορεί να αντιμετωπιστεί με τη χρήση γυαλιών οράσεως ή με φακούς επαφής. Και οι δύο τρόποι έχουν προτερήματα και μειονεκτήματα, τα οποία θα αναλύσουμε στη συνέχεια. Τα γυαλιά, πέρα από τη χρηστική τους αξία, αποτελούν πλέον και έναν απόσπαστο κομμάτι της εικόνας και της αισθητικής μας. Είναι η πιο συνηθισμένη επιλογή για την αντιμετώπιση των προβλημάτων όρασης, καθώς μπορούμε να τα φοράμε σε όλη τη διάρκεια της ημέρας ή όποτε τα χρειαζόμαστε ανάλογα με τις ανάγκες μας. Οι φακοί επαφής από την άλλη δεν επηρεάζουν την εμφάνισή μας, δίνοντας ελευθερία στην επιλογή του στυλ μας. Όμως, η πολύ ωρή χρήση τους ενδέχεται να περιορίσει το απαραίτητο οξυγόνο που χρειάζονται τα μάτια μας. Φορώντας καθημερινά για κάποιες ώρες γυαλιά, εξασφαλίζουμε την πολύτιμη υγεία των ματιών μας, η οποία κινδυνεύει με την ανεξέλεγκτη χρήση φακών επαφής. Σε περιπτώσεις υψηλής μοιοπίας, η επιλογή των σκελετών γίνεται με συγκεκριμένες προδιαγραφές, οι οποίες θα καθορίσουν τον ιδανικό συνδυασμό σκελετού και φακών για την επίτευξη του καλύτερου αισθητικού αποτελέσματος. Αντιθέτως, στους φακούς επαφής δεν υπάρχουν αυτοί οι περιορισμοί. Οι φακοί επαφής προσδίδουν μία άνετη όραση αφού μας εξασφαλίζουν ένα πλήρες οπτικό πεδίο χωρίς την παρεμβολή σκελετού. Επιπλέον, οι φακοί επαφής προσδίδουν σταθερή, ασφαλή και καθαρή όραση σε όσους αθλούνται. Αντιθέτως, τα γυαλιά επηρεάζονται από εξωτερικούς παράγοντες και μπορεί να προκαλέσουν αλλίωση στην όραση ή ακόμα και τραυματισμό. Τα γυαλιά εφαρμόζονται πολύ εύκολα και γρήγορα χωρίς καμία ιδιαίτερη μεταχείριση. Αντιθέτως, η εφαρμογή των φακών επαφής είναι μια εξειδικευμένη και χρονοβόρα διαδικασία όπου πρέπει να τηρούνται με ακρίβεια όλες οι προδιαγραφές ώστε να εξασφαλίζεται μια μακροχρόνια χρήση χωρίς προβλήματα. Μια άλλη προσέγγιση αντιμετώπισης της μοιοπίας είναι η χειρουργική επέμβαση με λέιζερ. Σήμερα χρησιμοποιούνται διάφορες μέθοδοι ανάλογα με το πρόβλημα και την κατάσταση του ματιού. Ένας πλήρης προεγχειρητικός έλεγχος από τον οφθαλμίατρό σας θα καθορίσει αν πληρείτε τις προϋποθέσεις για να προχωρήσετε στην επέμβαση. Το πλεονέκτημα αυτής της επιλογής είναι ότι την επόμενη κιόλας ημέρα η όραση επανέρχεται σε φυσιολογικά επίπεδα χωρίς την ανάγκη χρήσης γυαλιών ή φακών επαφής. Όμως, αν και σε πολύ μικρό ποσοστό, δεν θα πρέπει κανείς να αγνοήσει κάποιες ανεπιθύμητες ενέργειες, όπως η επανεμφάνιση του προβλήματος σε μεγαλύτερο ή μικρότερο βαθμό μετά από κάποιο διάστημα ή ακόμα και η απώλεια της όρασης. Γι' αυτό ο υποψήφιος θα πρέπει να είναι ενήμερος από την αρχή για τις πιθανότητες των επιπλοκών που μπορεί να προκύψουν κατά τη χειρουργική επέμβαση, καθώς και για τα ποσοστά επιτυχίας. Βασική προϋπόθεση για την επιτυχημένη κατασκευή των γυαλιών οράσεως είναι η σωστή επιλογή σκελετού και φακών, η οποία εξαρτάται από το βαθμό της μοιοπίας. Ο βαθμός μοιοπίας από την άλλη θα καθορίσει τον δείκτη διάθλασης. Ο δείκτης διάθλασης είναι η τιμή η οποία δείχνει πόσο λεπτός μπορεί να είναι ο φακός που θα χρησιμοποιήσουμε, μιας και οι μοιοπικοί φακοί έχουν περισσότερο πάγο στην περιφέρειά τους και λιγότερο στο κέντρο, με αποτέλεσμα να προκαλούν σμίκρινση. Όσο μεγαλύτερος είναι λοιπόν ο δείκτης αυτός, τόσο πιο λεπτός θα είναι ο φακός στην περιφέρεια, αυξάνοντας τις δυνατότητες επιλογής σκελετού. Για παράδειγμα, σε ένα υψηλό βαθμό μοιοπίας θα πρέπει να αποφεύγονται μεγάλοι σκελετοί και να επιλέγονται αυτοί με μικρότερο μέγεθος.
ή σε σκελετούς χωρίς περίγραμμα θα πρέπει να δοθεί ιδιαίτερη προσοχή στην επιλογή των φακών, οι οποίοι θα πρέπει να είναι από σκληρό οργανικό υλικό ώστε να μην σπάνε εύκολα.